Γεια σου, Αλέξανδρε. Γεια σου, Αλέξανδρε. Κάνεις. Ας τα λέμε. Καλά, αλλά σ' ακούω λίγο πεσμένο. Είμαι λίγο κουρασμένος. Εντάξει, εσύ τον τελευταίο καιρό πεσμένος είσαι. Μας βάζει γιατί μας μετέ εργασίες, γράφουμε προόδους. Υπάρχει ακόμα το κυπρό. Καλά τώρα τι ψάχνεις και... Να σου βάλω λίγο χειμώνα θα πιείς. Ναι. Έτοιμος, έτοιμος, καλό. Ο χυμός τελείωσε. Δεν πειράζει, βάλει λίγο νερό μόνο. Δεν έχω στο ψυγείο. Ζεστό, τη βρεις, εντάξει. Ορίστε. Παρακαλώ. Λοιπόν, πώς και από εδώ. Θέλω να μου εξηγήσεις τι είναι το stop motion animation. Το stop motion animation. Πώς και έτσι. Άρα είναι έτσι. Εντάξει. Λοιπόν, το stop motion animation είναι μια μορφή animation, προφανώς. Είναι η μορφή αυτή στην οποία φωτογραφίζουμε ένα αντικείμενο ή το θέμα μας γενικότερα, αν θέλεις, μετακινούμε ένα στοιχείο του, το ξαναφωτογραφίζουμε, ξανά μετακινούμε, ξαναφωτογραφίζουμε και στη συνέχεια βάζουμε αυτές τις εικόνες στη σειρά και δημιουργούν κίνηση. Καλύτερα να δούμε ένα παράδειγμα για να το καταλάβεις καλύτερα. Εδώ βλέπουμε μια απλή κίνηση αντικειμένων. Να κινείται η κασέτα. Ωραίο, αλλά ας δούμε ένα κομμάτι. Και εδώ πέρα βλέπουμε ένα τριαντάφυλλο. Έχουν πάρθει φωτογραφίες ανά μεγάλα αλλά τακτά χρονικά διαστήματα, ενώ αυτό σιγά σιγά μαραίνεται και εμείς το βλέπουμε σε πολύ πιο γρήγορη κίνηση. Είναι ένα είδος stop motion animation και αυτό. Ναι, αλλά το αποτέλεσμα βέβαια δεν φαίνεται κάτι σπουδαίο. Και έχεις δίκιο γιατί δεν έχω τελειώσει ακόμα. Δηλαδή τι άλλο υπάρχει. Μπορούμε ας πούμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια εφέ, άλλοτε διακριτικά, άλλοτε πιο εμφανή. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Εδώ βλέπουμε ένα φάντασμα το οποίο πετάει. Είναι ένα προφανές εφέ. Εδώ βλέπουμε ένα πολύ τυπικό stop motion animation. Ναι, αλλά πού είναι τα εφέ εδώ πέρα, δεν βλέπω τίποτα. Ναι, ακόμα δεν έχει εφέ. Το εφέ είναι στο τελευταίο καρέ. Θα δεις εκεί που χρησιμοποιεί το τόξο του. Συμβαίνει κάτι το οποίο δεν είναι δυνατόν να ορίστε εδώ. Οπ. Να το είδες το βέλος που πετάει. Ναι, το είδα, κατάλαβα. Και με το εφέ τελειώνει το βιντεάκι. Όχι. Τι άλλο μένει. Ο ήχος. Ο ήχος είναι το πιο σημαντικό. Ας δούμε ένα αγωγό βιντεάκι. Τώρα ας δούμε αυτό και τα προηγούμενα με ήχο.
Καταπληκτικά. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ για όλα σήμερα.